Δεν έχει περάσει κανένα, δεν έχει περάσει κανένα στη δεύτερη φορά. Όχι, αλλά ρε παιδί μου, τι να κάνω. Έχω μεγαλώσει τα αμερικάνικα τραγούδια, έχω μεγαλώσει με Μάικ Μινάι, τι με έτσι. Έλεγα αυτό στον Αλέξανδρο, η Αμερική μου δεν βλέπει αυτή τη φορά κανένα. Με το που τον βρήκα, λέω έλα εδώ, να σε βάλω μέσα, γιατί είναι και το μάτς που είναι Βέλγιο Αμερική. Δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου κανέναν με φανέλα Αμερική. Ανεβαίνει, μπορεί. Στεράκι, ποδουράκι, έτοιμος, κοντός, έτσι, σαν το Σακίρι. Σαν την καρδιά μου είναι αυτό. Σαν το Σακίρι, ναι, και με το που τον είδα, λέω έλα εδώ μαζί, πώς να τα πεις το Η Αμερική, εντάξει, είναι η Ελλάδα από την αποχή του. Το έχει πει και ο Κλίνσον, ότι θυμάται την Ελλάδα του 4 και τη συμπαθήκα με το Κιτσάρι στο πρόβλημα. Έχει πει αυτά. Αλλά πού να τα ξέρεις οι Αμερικάνοι. Όχι, κοίτα, η αλήθεια είναι ότι οι που υποστήριζε ήταν η Νεβέλη, που παίρνει την Αμερική. Αλλά δεν είναι η Αμερική, εντάξει, το πιο κάτω. Είναι ό,τι πρέπει για την ώρα, με ένα και μισκάκι, να μην Κοίτα, εμένα μου αρέσει η Ελλάδα, δηλαδή ο ήλιος, έχει ταυτότητα σε ομάδα. Έχει αποκτήσει και είναι ένας τσακωμός που κάνουμε πολύ συχνά, είναι σε σύγκριση στο τέλος το παλιό. Διότι παλιό δεν έχει τίποτα με την ομάδα. Τώρα όσο και να πει αυτό, γιατί απλά πιστεύω ότι δεν υπάρχει. Ξέρεις τι, επειδή έχω δει μετά και τα βιντεάκια που θέλω με τον web και την είχε φανεί ότι είναι πολύ αργότερο το ποδόσφαιρο, σχεδόν είναι επαγγελματικό και δηλαδή όταν αυτοί οι παίκτες πήγαν στα μεγαλύτερα πρωταθλήματα του κόσμου, πήραν οι παραστάσεις και λοιπά, έγιναν επαγγελματίες χωρίς να θέλουν να βιώσουν τους τότε, απλά πιστεύω ότι το ποδόσφαιρο ήταν επίπεδο και δεν επίπεδο, γι' αυτό δεν έκανε και κάτι. Γι' αυτό και δεν μπορείς να συγκρίνεις τις εποχές, απλά ίσως το μόνο που μπορείς να συγκρίνεις είναι τι είχε προσφέρει ο καθένας στην ομάδα. Απλά και λόγω της γρηγοράβας της ταχύτητας σκέψης του ποδόσφαιρο. Πλέον ένα 10 φωτογραφίες στην πάρα του δευτερολέπτου έχει πέσει 3 πάνω σου. Θεωρώ ότι είναι πολύ λάθος που συγκρίνει με το θέαμα που βλέπαμε τότε, που έπαιρνε ο άλλος στο πάνιο την μπάλα και ήταν η κοίτα και από πάνω του. Ένα μόνο. Άρα θα το δείξουμε αγωνία. Δεν θα πας με αυτή τη φανέλα μια πόρτα στο περισσότερο. Σε φορά να είναι φανέλα και όταν μπήκα μέσα και λέω Εντάξει, δεν νομίζω ότι εύκολα τώρα κάποιος με φανέλα Αμερικής Γερμανίας μπορεί να δει τελευταία. εντάξει, απλά είναι λίγο άδικο το παιδί μου για την Αμερική, καταρχάς σε λέω και συγγενείς και λοιπά και λίγο πολύ είναι πολύ καλοί άνθρωποι γενικά Αμερικάνοι. Κοίταξε, ο λαός είναι πολύ φιλόξενος και έχει και Τους καλύτερους κομικούς. αυτά που λένε άντε, Αμερικανάκι, είναι καλύτερα τα γενιές με τρία χρόνια. Είναι πιο αγαθή. Πώς